τον Διευθυντή της Καρδιοχειρουργικής Κλινικής. Αποφάσεις που αναπόφευκτα προκάλεσαν δυσφορία. Ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ, έρχεται κόσμος και το διώχνουν. Αλλά από την άλλη μεταξύ μας συμφωνώ, γιατί είναι για την προστασία του κοινού που γίνεται αυτό. Μόνο που έπρεπε να προειδοποιήσουν έγκαιρα να το ξέρουμε. Μην κατεβαίνουμε από χωριά, ταλαιπωρούμαστε. Εγώ έχω αδερφό που είναι καρκινοπαθής και μπαίνουμε κάθε σε λίγο και κάνουμε χημειοθεραπείες. Αν ήταν σήμερα η χημειοθεραπεία του, δεν θα την έκαναμε. Τόσο μάκρος, ξέχασαν και ο γιος μου τη δουλειά του. Ο άντρας μου είναι σοβαρά ασθενή, έχει πρόβλημα με την καρδία του, με τους πνεύμονες του, δεν μπορεί να αναπνεύσει και είμαι συνέχεια δίπλα του. Ραντεβού για ώρα 10:30, αγκιοχειρουργικό. Μεγάλη ανησυχία προκάλεσε στους ασθενείς και το κλείσιμο του κρατικού φαρμακείου, με τον Υπουργό Υγείας να τους καθησυχάζει. Δεν είναι ανάγκη να πηγαίνει στο φαρμακείο του νοσοκομείου. Μπορεί οποιοδήποτε να αποταθεί είτε σε ιδιωτικά φαρμακεία, είτε εάν επειδή κάποια συγκεκριμένα φάρμακα ναι, είναι από το νοσοκομείο, αλλά υπάρχουν και στο ογκολογικό, δηλαδή ογκολογικά φαρμακεία στο ογκολογικό της Τράπεζας Κύπρου. Το νοσοκομείο θα είναι και αύριο κλειστό. Σε έκτακτη σύσκεψη χθες βράδυ αποφασίστηκε. Ακυρώνονται για 48 ώρες όλα τα προγραμματισμένα ραντεβού, εισαγωγές και χειρουργία. Απαγορεύεται το επισκεπτήριο. Αναστέλει προσωρινά τη λειτουργία της σε καρδιοχειρουργική κλινική. Η κάλυψη των καρδιοχειρουργικών περιστατικών θα γίνεται από τον ιδιωτικό τομέα με αγορά υπηρεσιών. Απολύμανση χώρων που χρησιμοποιήθηκαν από το επιβεβαιωμένο περιστατικό. Τα επίγοντα περιστατικά να προσέρχονται στα ΤΑΕΠ. Όσοι ταξίδεψαν σε επηρεαζόμενες περιοχές τις τελευταίες 14 μέρες και εμφανίζουν συμπτώματα να μην προσέρχονται. Έρχονται στα ΤΑΕΠ, να παραμένουν στο σπίτι τους και να επικοινωνούν με το 1420. Υπάρχουν έντονες ανησυχίες. Εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει και πανικός και θα πρέπει να δούμε πώς καθησυχάζουμε τους χρόνιους πάσχοντες, οι οποίοι είναι αυτοί οι οποίοι είναι και υψηλού κινδύνου. Τις επόμενες ημέρες η Ομοσπονδία Συνδέσμου Ασθενών θα ζητήσει συνάντηση με τον Υπουργό Υγείας προκειμένου να του μεταφέρουν τις ανησυχίες τους. Το γεγονός πως και τα 152 δείγματα των επαφών.